Έχεις νιώσει ποτέ πως είναι να σε χρησιμοποιούν όλοι? Να σε θεωρούν αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής τους και να σε ξεχνούν αμέσως μόλις τους κάνεις τη δουλειά τους? Να περιφέρεσαι άσκοπα στην πόλη κάνοντας τις ίδιες διαδρομές, σαν να είσαι σε μια συνεχόμενη αέναη λούπα? Να σταματάει ο χρόνος κάθε μέρα ακριβώς στο ίδιο σημείο? Να μην έχεις καιρό για τον εαυτό σου και τη σκέψη σου και όλοι να στηρίζονται πάνω σου? Βιαστικοί, αγενείς άνθρωποι, χαμένοι στα προβλήματά τους, στις φιλοδοξίες τους, στα χαμένα τους όνειρα, στις χαμένες ζωές τους. Να προλάβω να φτάσω. Είμαι αρκετά όμορφη σήμερα. Θα με απολύσει το αφεντικό αν αργήσω πάλι. Αυτή τη ζωή ζητήσαμε. Πού σταματάει η μοίρα και πού αρχίζει η ευθύνη? Εγώ σίγουρα δεν ζήτησα κάτι τέτοιο. Εσύ? Βέβαια η αλήθεια είναι πως δεν ζήτησα καν την ύπαρξή μου. Δεν με ρώτησε και κανένας. Κάποιος άλλος αποφάσισε για εμένα. Όπως και για σένα, όπως και για τους υπόλοιπους. Αν είχαμε την επιλογή, θα διαλέγαμε να υπάρχουμε? Πιθανότατα ναι, αλλά σίγουρα διαφορετικού είδους ύπαρξη ο καθένας. Κάποιοι, όχι όλοι. Μερικοί είναι τυχεροί σε αυτή τη ζωή. Ή είχαν τα κότσια να παλέψουν για τις ζωές τους και να αποφασίζουν αυτοί για την πορεία τους. Να αναλαμβάνουν με θάρρος και ακεραιότητα την ευθύνη των επιλογών τους. Μερικοί. Οι περισσότεροι υπομένουμε τις ευθύνες επιλογών που δεν ήταν ποτέ δικές μας. Ήταν επιλογές κάποιων, αλλά σίγουρα όχι δικές μας. Ποιος φταίει όμως? Αυτός που αποφασίζει για σένα και τη ζωή σου χωρίς να σε ρωτήσει, ή εσύ που ενώ πρόκειται για τη δική σου ζωή, δειλιάζεις και προτιμάς να ρίχνεις σε άλλους ευθύνες δικές σου? Δεν είναι απόφαση δική μου, άρα οι ευθύνες δεν βαραίνουν εμένα, βαραίνουν εσένα. Εγώ είμαι το θύμα. Το αιώνιο θύμα. Σε ένα παιχνίδι ευθύνης, σε ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Γιατί στο παιχνίδι των θρόνων ή κερδίζεις ή πεθαίνεις. Όπα, μισό. Πώς μου ήρθε αυτό? Κάποιοι το συζητούσαν τις προάλλες και μάλλον κόλλησε στο υποσυνείδητό μου. Περίεργο πράγμα το υποσυνείδητο. Είναι σαν τα δίχτυα που βάζουν οι ψαράδες στα ανοιχτά. Βλέπεις, τα δίχτυα έχουν μικρές τρύπες συνήθως για να κρατούν τα μεγάλα ψάρια, και τα πολύ μικρά, αυτά που δεν έχουν αξία, να φεύγουν και να συνεχίζουν τις ζωές τους. Να μεγαλώσουν, να πληθύνουν και να ξαναπιαστούν στα ίδια δίχτυα όταν θα μεγαλώσουν και θα έχουν αξία για τους ψαράδες. Σατανικό, Σε αφήνω να ζήσεις γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχεις αξία για μένα. Όταν θα έχεις, μην ανησυχείς, εδώ θα είμαι και θα σε ξαναπιάσω. Έτσι δεν είναι και οι ζωές μας όμως. Πότε άρχισα να σκέφτομαι? Πότε άρχισα να με αναγνωρίζω ως οντότητα? Πότε άρχισα να κοιτάζω την αντανάκλασή μου και να μην τρομάζω? Πότε άρχισα να αμφισβητώ τα πάντα? Πότε άρχισε να λειτουργεί η συνειδητότητά μου? Δεν ξέρω αν είναι σωστή αυτή η λέξη. Κάποιος την είπε τις προάλλες και μου άρεσε. Εσύ τα θυμάσαι? Θυμάσαι τη στιγμή που έγινες αυτό που είσαι σήμερα? Μεγάλα γεγονότα σίγουρα που αν τα καλοσκεφτείς θα τα θυμηθείς. Το πρώτο σου φιλί, την πρώτη σου καψούρα, το πρώτο σου τσιγάρο. Εγώ, για να είμαι ειλικρινές, δεν ξέρω από αυτά. Δεν τα έχω ζήσει. Απλά τα έχω ακούσει από άλλους. Δεν ξέρω αν θα τα ζήσω, δεν έχει και μεγάλη σημασία. Τα γεγονότα δεν έχουν σημασία από μόνα τους έτσι κι αλλιώς. Εσύ τι δημιουργείς με τα συναισθήματα που σου προκαλούν? Εγώ δεν έχω συναισθήματα. Έτσι νομίζω δηλαδή. Τότε όλες αυτές οι σκέψεις μου τι είναι? Δεν είναι αποτυπωμένα συναισθήματα? Αν εγώ βγάζω απεσιοδοξία, αβεβαιότητα, βαρεμάρα, νοσταλγία ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, δεν είναι απόρρια συναισθημάτων? Μήπως είναι απλά σκόρπια σκέψεις της καθημερινότητας? Έχω πει στον εαυτό μου πως είμαι παρατηρητής των ανθρώπων, της κοινωνίας, της καθημερινότητας. Οι παρατηρητές δεν συμμετέχουν, παρατηρούν. Το λέει και η λέξη άλλωστε. Παρατηρώ σημαίνει απλά να κοιτάω κάτι. Έναν άνθρωπο, μια κατάσταση και να μην συμμετέχω. Να μην κάνω απολύτως τίποτα. Απλά να κοιτάω, να αφουγκράζομαι, να ακούω. Αυτό κάνω όλη μου τη ζωή, απλά δεν ήξερα πώς λέγεται. Ο παρατηρητής δεν έχει καμία ευθύνη. Ούτε για την κατάσταση, ούτε για το γεγονός, ούτε για τους πρωταγωνιστές ή κομπάρσους που τα παρτίζουν.
Ωραία λέξη κι αυτή, κοβάρσος. Ένας πιτσιρικάς την είπε προχθές και γέλαγε. Δεν μου φαίνεται σωστή λέξη, αλλά είναι αστεία. Τι έλεγα? Α, ναι. Είναι ωραίο να μην έχεις καμία ευθύνη. Κανείς δεν θα σου προσάψει κάτι. Όλα καλά. Μ' αρέσει να είμαι παρατηρητής. Από ό,τι έχω καταλάβει είναι στη μόδα αυτόν τον καιρό. Αρέσει σε όλους απλά να κοιτούν και να μην συμμετέχουν. Στα πάντα. Ακόμα και στις ίδιες τους τις ζωές. Απλά κοιτούν. Παράξενο ζώο ο άνθρωπος. Πολύ παράξενο. Θα έλεγε κανείς πως του αρέσει να κοιτάει και να μην συμμετέχει. Λένε πως η κοινωνία πάει από το κακό στο χειρότερο και οι περισσότεροι απλά κοιτούν. Δεν κάνουν κάτι. Ζουν τις ζωές που κάποιοι άλλοι επέλεξαν για αυτούς και με ψημιρούν αδιάκοπα. Πάνε για καφέ όμως, κάθε μέρα τους βλέπω. Διασκεδάζουν, ερωτεύονται, ζουν. Δεν κάνουν τίποτα, αλλά ζουν. Αριθμοί μέσα σε ομάδες αριθμών. Αριθμοί που αναπνέουν. Δεν μ' αρέσουν οι αριθμοί. Μου θυμίζουν τα καθήκοντά μου, την καθημερινότητά μου. Το κενό που αισθάνομαι. Τελικά αισθάνομαι. Τώρα το αποφάσισα. Τι έλεγα? Α, ναι. Δρομολόγια καθημερινά, αδιάκοπα. Έχω φορέσει πολλούς αριθμούς στη ζωή μου. Κανένας δεν μου άρεσε γιατί ξαφνικά κάθε ένας από αυτούς ήταν και το όνομά μου. Έτσι με φώναζαν όλοι. Κάποιοι άλλοι αποφάσιζαν για εμένα, όχι εγώ. Δεν ήθελα ποτέ να είμαι αριθμός. Ποτέ δεν θα διάλεγα κάτι τέτοιο για μένα. Δεν το θέλω. Αλλά δεν μπορώ να κάνω και τίποτα γι' αυτό. Είμαι ταυτόχρονα ο πρωταγωνιστής, ο συμπρωταγωνιστής, ο παρατηρητής και η κατάσταση ίδια. Ειρωνικό, Μ' αρέσει η ειρωνία. Με γεμίζει. Βέβαια όλοι αριθμοί είμαστε, δεν πρέπει να παραπονιέμαι. Κακώς το κάνω. Ύψος, βάρος, μήκος, έτος γέννησης, έτος θανάτου. Ωφέλιμο, βάρος, μεικτό, πινακίδες. Όλα αριθμοί. Η θερμοκρασία, η πίεση στα λάστιχα, η πίεση στο αίμα, η μικρή, η μεγάλη, η χολυστερίνη, το ζάχαρο. Ακούω συνέχεια τις γιαγιάδες, όλα για αυτά μιλάνε και παραπονιούνται. Αλλά αυτές δεν είναι οι αριθμοί. Δεν είναι το όνομά τους οι αριθμοί. Δεν είναι οι υπάρξεις τους. Έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους στη ζωή μου, στις διαδρομές μου. Όλοι οι αριθμοί είναι. Αριθμοί με ψυχή. Με συνειδητότητα, αλλά αριθμοί. Όπως κι εγώ. Αλλά σε τι διαφέρω εγώ από τους υπόλοιπους? Όλοι κάνουν τις ίδιες κάθε μέρα. Δεν το θέλουν, δεν το διάλεξαν. Είναι το καθήκον τους. Οι δουλειές τους, οι γιατροί τους, οι υποχρεώσεις τους, οι ζωές τους. Εγώ ίσα-ίσα κάποιες φορές αλλάζω διαδρομές. Δεν αλλάζει κάτι θεματικά, αλλά και πάλι κάτι είναι. Τελικά είναι όλα θέμα επιλογών, καταστάσεων ή αριθμών. Πριν πολλά χρόνια δεν με απασχολούσε τίποτα. Απλά έκανα το καθήκον μου. Υπήρχα. Ένας χαρούμενος αριθμός μέσα στην αγνιά του. Μέσα στις διαδρομές του. Μια μέρα γνώρισα έναν άνθρωπο. Δεν συστηθήκαμε ποτέ βέβαια, αλλά τον έβλεπα και τον άκουγα κάθε μέρα. Όνομα δεν άκουσα ποτέ, αλλά άκουγα τις συζητήσεις του με τους υπόλοιπους αριθμούς, ανθρώπους εννοώ. Όλη μέρα μιλούσε για διάφορα, φιλοσοφικές αναζητήσεις με παρέα. Έτσι αποκαλούσε τις μαραθώνιες κουβέντες του με τον κόσμο. Με δεκάδες διαφορετικούς συνομιλητές κάθε μέρα. Όλα από αυτόν τα έμαθα. Ό,τι ξέρω για τη ζωή, τα συναισθήματα, τους ανθρώπους. Ήταν ο πρώτος αριθμός που στα μάτια μου έγινε άνθρωπος. Οι υπόλοιποι παραμένουν αριθμοί. Κάποιες φορές τον ρωτούσα κι εγώ πράγματα, αλλά πάντα με αγνοούσε και είχα τόσες πολλές ερωτήσεις. Με στενοχωρούσε και με θύμωνε αυτό, αλλά το συνήθισα. Δεν είχε κάτι μαζί μου, νομίζω. Απλά οι ερωτήσεις μου δεν ήταν σημαντικές για αυτόν ή πολύ απλά δεν πήγαιναν την κουβέντα παραπέρα. Όπως και να έχει, κάποιος ρωτούσε κάτι τελικά και καθώς απαντούσε σε αυτόν, απαντούσε και σε μένα. Μάλλον αυτό ήταν το κόλπο του. Μια μέρα δεν τον είδα και τελικά δεν ξαναφάνηκε. Βαρέθηκε μάλλον ή πέθανε. Δεν έχει και σημασία. Ό,τι είχα να μάθω το έμαθα. Βέβαια αυτό έγινε πριν πολλά χρόνια, από τότε άλλαξαν τα πράγματα. Δεν κατάλαβα ποτέ τον έρωτα. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω ότι όλοι οι αριθμοί μιλούν για αυτόν, τραγουδούν για αυτόν, κλαίνε για αυτόν. Ακούω το ραδιόφωνο όλη μέρα και ασταμάτητα τραγούδια τον εξυμνούν ή τον λιδωρούν. Για κάποιο λόγο όλοι τον αποζητούν και κανένας δεν τον θέλει.
Αυτό είναι ειρωνικό ή αστείο? Ή και τα δύο μαζί? Δεν έχω ιδέα. Απλώς παρατηρητής είμαι. Έχουν περίεργες συνήθειες οι αριθμοί. Μόνο αν τους παρατηρείς χρόνια το καταλαβαίνεις. Εγώ τους απολαμβάνω ακόμα. Αν και κανένας ποτέ δεν μου έδωσε την ευκαιρία να πω την άποψή μου για τίποτα. Με ακούν, αλλά δεν μου απαντούν. Στην αρχή νόμιζα πως είναι υπεροψία, μετά νόμιζα πως δεν με καταλαβαίνουν. Αλλά στην πραγματικότητα και με ακούνε και δεν είναι υπερόπτες. Απλά δεν νοιάζονται. Όχι γιατί είναι ανώτεροι, αλλά γιατί έχουν τα δικά τους προβλήματα να ασχοληθούν. Και είναι πολλά. Τους λυπάμαι κάποιες φορές. Κάποιες άλλες όχι. Έχω κι εγώ προβλήματα. Άγνωστα στους υπόλοιπους, κομβικά για μένα. Σκεφτόμουν τις προάλλες πως μετά από τόσα χρόνια παρατήρησης, ίσως ήρθε η ώρα να γίνω πρωταγωνιστή σε μια κατάσταση. Δεν είχα προετοιμαστεί ψυχολογικά για κάτι τέτοιο βέβαια. Δεν το πίστεψα καλά-καλά όταν το σκέφτηκα, αλλά ίσως βαρέθηκα να παρατηρώ. Ίσως ήρθε η ώρα να παρατήσω τις διαδρομές μου και να επικεντρωθώ σε κάτι άλλο. Δεν ξέρω σε τι, κάτι θα σκεφτώ. Σίγουρα κάτι καλύτερο από αυτό που κάνω τόσα και τόσα χρόνια. Να παρατηρώ τους αριθμούς και να τους ακούω στις διαδρομές μου, στις διαδρομές τους. Ήρθε η ώρα να κάνω κάτι διαφορετικό επιτέλους. Κάτι άγνωστο σε μένα για την ώρα, αλλά κάτι που τελικά να με οδηγήσει σε αλήθειες καινούριες. Σε καταστάσεις πρωτόγνωρες, σε πρωταγωνιστικούς ρόλους. Ήρθε η ώρα να ζήσω. Να ακολουθήσω τις διαδρομές που θέλω εγώ. Να ορίσω τη μοίρα μου και να κάνω εγώ τις επιλογές μου. Κανένας άλλος. Η ευθύνη και η ζωή μου είναι δικές μου και μόνο δικές μου. Έλα ρε Μίτσο, έμεινε η σακαράκα. Στο είχα πει εδώ και χρόνια, έπρεπε να πάει για απόσυρση. Όχι να το βάλουμε στο δρομολόγιο με τον περισσότερο κόσμο. Όλοι το 9,98 παίρνουνε. Ναι ρε φίλε, δεν παίρνει μπρος με τίποτα. Και από το πρωί γαμήθηκε η μέρα. Ναι ρε σου λέω, και σε 5 πρέπει να ξεκινήσω. Τέλος πάντων, στείλτε το γερανό, πάρτε το ρημάδι να τελειώνουμε. Έλα, γεια. Αγιά μισό.